το κατάλληλο χρώμα μας επηρεάζει τελικά? Τι είναι το χρώμα? Το χρώμα που βλέπουμε είναι φως συγκεκριμένου μήκους κύματος. Η ακτινοβολία εισέρχεται στο μάτι μας και προσλαμβάνεται από φωτοϋποδοχής, από τα πιο πολύπλοκα αισθητήρια κύτταρα που διαθέτουμε. Αυτοί οι μικροσκοπικοί αισθητήρες είναι τα ραβδία. 120 με 140 εκατομμύρια ράβδοι που χρησιμεύουν για την αντίληψη του αμυδρού φωτός και της νυχτερινής όρασης. Και τα κονία, περίπου 6 με 7 εκατομμύρια κονοειδείς ράβδοι που είναι προσαρμοσμένες να αντιλαμβάνονται το φως της ημέρας και να το αναλύουν σε χρώματα. Όταν το φως ερεθίζει τα κύτταρα, δημιουργούνται ηλεκτρικές οθήσεις που αποστέλλονται στο συναπτικό νευρονικό δίκτυο του αμφιβληστροειδούς χιτώνα. Τα νευρικά κύτταρα προσλαμβάνουν το ερέθισμα και το μεταφέρουν μέσω του οπτικού νεύρου. Η πληροφορία έτσι αποστέλλεται στον εγκέφαλο. Τότε είναι η στιγμή που αντιλαμβανόμαστε το χρώμα που βλέπουμε. Τι μας προκαλεί το χρώμα που βλέπουμε? Πολλοί επιστήμονες από το χώρο της ψυχολογίας έχουν προσπαθήσει να ερμηνεύσουν και να αξιοποιήσουν την επίδραση της αντίληψης του χρώματος πάνω μας. Ένα συγκεκριμένο χρώμα μπορεί να μας εμπνεύσει κάποιο συναίσθημα. Για παράδειγμα, το κόκκινο χρώμα είναι συνυφασμένο με την ενεργητικότητα, την εγρήγορση, τον θυμό ή την εφορία, αλλά όλα σε υψηλή ένταση. Το πράσινο, από την άλλη, θυμίζει ηρεμία, χαλάρωση, καθώς μοιάζει με τα χρώματα της φύσης και των δέντρων. Το καφέ χρώμα είναι ουδέτερο και μας προσγειώνει, μοιάζει άλλωστε με χώμα. Αλλά μπορεί να αποπνέει και συναισθήματα βαρεμάρας. Δηλαδή, όταν βλέπουμε ένα χρώμα, νιώθουμε ασυναίσθητα τη δόνησή του. Το αντίστροφο από αυτό, όταν δηλαδή ένα συναίσθημα που νιώθουμε ή ένα στοιχείο της ψυχοσύνθεσής μας αποτυπώνεται στα χρώματα που επιλέγουμε να χρησιμοποιήσουμε, π.χ. να φορέσουμε, έχει εμπνεύσει αρκετές μεθόδους ψυχολογικών εξετάσεων από επιστήμονες ψυχιάτρους και ψυχολόγους, όπως για παράδειγμα το χρωματικό τεστ του Max Lusher, το οποίο είναι διαθέσιμο online και μπορείς να το κάνεις μόνος σου. Ή το ακόμη πιο πολύπλοκο χρωματικό τεστ της πυραμίδας του Pfister, 1951, το οποίο εξελίσσεται και εμπλουτίζεται ερευνητικά με την πάροδο του χρόνου. Η αλήθεια είναι ότι αρκετές από τις πληροφορίες που διαθέτουμε για την επίδραση των χρωμάτων είναι εμπειρικές και ότι υπάρχει άφθονος χώρος για νέες μελέτες καθώς εξελίσσεται η τεχνολογία. Το μόνο σίγουρο είναι ότι το χρώμα, όπως και κάθε τι που αλλάζει συχνότητα, μας επηρεάζει. Ας βάλουμε λοιπόν το κατάλληλο για τον καθένα χρώμα στη ζωή μας. Εάν σας αρέσει το περιεχόμενό μας, κάντε like και subscribe για πολλά περισσότερα.